πρόσκληση και ευχαριστούμε καταρχάς τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Πρόεδρο της ΔΟΘ, διότι συνεχίζουμε τη συνεργασία η οποία έχει αρχίσει από το 1987. Πάντοτε οι φίλοι της Ιβαϊκής Μουσικής δεν είναι σωματείο, είναι απλώς μια συντροφιά κατά πώς γινότανε παλιά. Και συνεχίσαμε αυτή την παράδοση. Τώρα, δύο λόγια θα προσπαθήσω να είμαι πάρα πολύ σύντομος για το έντεχνο θηβαϊκό τραγούδι. Είδατε και μια άλλη και κάποιους άλλους τίτλους. Το σύγχρονο θηβαϊκό δημοτικό τραγούδι. Αυτά θα τα πούμε στο δεύτερο μέρος της βραδιάς. Εάν θελήσουμε να αναζητήσουμε τη σπερματική παρουσία του έντεχνου θηβαϊκού τραγουδιού, θα πρέπει να βρεθούμε στο 1870. Η Θήβα ακόμα δεν έχει ανορθωθεί από τον ισοπεδωτικό σεισμό του 1853, αλλά παρά τα αυτά οι Θηβαίοι βρίσκουν τον χρόνο και το κουράγιο να ιδρύσουν και τον πρώτο τους πολιτιστικό σύλλογο. Είναι ο Φιλοπρόεδρος Σύλλογος ο Επαμεινώντας. Το 1909 επανατροποποιείται το καταστατικό και ονομάζεται με τον τίτλο που έχει σήμερα, Σύλλογος Φιλοπρόεδρων Επαμεινώντας. Το 1908 ιδρύεται και ο Μουσικός Σύλλογος Αμφίων. Αρχίζουν να εξειδικεύονται, στόχος τους είναι η δημιουργία φιλαρμονικών, μανδολινάτας, θεάτρου, αλλά πριν ξεκινήσουν τη δημιουργία του θηβαϊκού θεάτρου, είχαν συχνότατες μετακλήσεις διάσων από την Αθήνα. Δεν υπήρχε τους ΦΕ το κτίριο, το κτίσμα, ο χώρος, και πάντοτε έπαιρναν μια αίθουσα από τα δημοτικά σχολεία. Τους άρεσε πάρα πολύ το θέατρο. Σκέφτηκαν να δημιουργήσουν και θηβαϊκό θέατρο. Και κατέληξαν συντοχρόνω στην επιθεωρησιακή μορφή κατά τη γραφή των αθηναϊκών επιθεωρήσεων. Βρέθηκαν όμως, θέλησαν να έχουν όλο το λόγο οι Θηβαίοι. Θηβαίοι ήσαν οι συγγραφείς των επιθεωρησιακών κειμένων, Θηβαίοι σκηνοθέτες, Θηβαίοι σκηνογράφοι, Θηβαίοι τραγουδιστές, Θηβαίοι τα πάντα. Το 1936 περίπου καταφθάνει στη Θήβα ο αρχιμουσικός Πρεβεζάνος στην καταγωγή Κίμων Μαρκής και αποκτά μια τρομερή έξαρση, ένα τρομερό αποτέλεσμα η θηβαϊκή επιθεώρηση, και η οποία επιθεώρηση βέβαια χρειάζεται και τραγούδια. Τα πρώτα τραγούδια τα ακούσαμε από τα συνέθεσε ο Γεώργιος Κάστιζας, ο ιατρός, κατόπιν ο Κίμων ο Μαρκής τα εξύψωσε μέχρι που άλλο δεν μπορούσε. Δεν είχαν να ζηλέψουν τίποτα οι επιθεωρήσεις. Οι θηβαϊκές με τις αθηναϊκές. Θέλησαν κατόπιν να δώσουν μια ιδιαίτερη μορφή και εκτός των μουσικών επενδύσεων που γίνανε, βάλανε μέσα και τα τραγούδια. Και τραγούδια τα οποία ήδη και σήμερα ακόμα τραγουδιώνται, και θα ακούσουμε και το πρώτο το οποίο θα παρουσιάσουμε είναι αυτό το τραγούδι. Αυτά για το έντεχνο θηβαϊκό τραγούδι. Τώρα από πλευράς δικής μας που ζήσαμε νεαροί αυτή την εποχή, φαίνεται πως κάτι είχε μείνει μέσα μας, κάποιο DNA ήταν αυτό που συνέβαινε, στο ότι να γραφούν στίχοι από τον ομιλούντα, ενώ δεν έγραφα στίχους, δεν ασχολούμαι, να γραφεί μουσική επένδυση, να γραφεί μουσική από τον Νίκο Μαργόνη και τον Ανδρέα Σταμελάκη, οι οποίοι δεν ήταν περιτυλιγμένοι με τίτλους, αλλά αυτό το τονίζω ιδιαιτέρως,
γιατί τα τραγούδια αυτά στα προγράμματα τα οποία σας μοιράσαμε είναι και μία επιστολή ενός Ιταλού χοράρχη και στη δεύτερη σελίδα έχει την μετάφραση. Με δύο λόγια, τα τραγούδια τα οποία λέγονται σήμερα έντεχνα θηβαϊκά τραγούδια, τραγουδιούνται και στην Ιταλία από μία από τις μεγαλύτερες χοροδίες της. Επομένως, κάναμε την προσφορά μας, νομίζω ότι ήταν καλή η προσφορά την οποία κάναμε. Στο πρώτο μέρος θα ακουστούν ένα μέρος από τα 40 τόσα περίπου τραγούδια του έντεχνου τραγουδιού. Το δεύτερο μέρος θα ακουστούν αυτά τα οποία χαρακτηρίζονται και ακούμε καλά σε αυτό που λέω, χαρακτηρίζονται δημοτικά. Μπορούμε να πούμε συνεπώς ότι απόψε θα εγκατασταθεί και επισήμως, χάρη στο ενδιαφέρον του κυρίου Δημάρχου, το ενδιαφέρον του κυρίου Προέδρου του ΔΟΘ και των συνεργατών τους, θα εγκατασταθεί επισήμως και το σύγχρονο θηβαϊκό δημοτικό τραγούδι. Αυτά για την ώρα. Στο δεύτερο μέρος θα συμπληρώσουμε κάτι. Και παρακαλώ τον κύριο Σταμάτη Μπρίκα να περάσει. Έχουμε φαντάσια πολύ, η οποία εξελίσσεται σιγά-σιγά. Την κυρία Σαπφόμακρη, Λαζάρου, την οποία θα την απολαύσουμε όπως και το Ζώδιο Σοβό. Στα τραγούδια αυτά τα δημοτικά έχει δώσει την ψυχή της. Το κύριο Χάρη Παπα-Νικολάου, μαζί. Θα αρχίσουμε με το τραγούδι «Αχ, Θήβα». Είναι τραγούδι από την επιθεώρηση του 1900. Είμαστε πολιτικοί, παίρνω και εσύ μέσα τώρα. Το «Αχ, Θήβα» ακούστηκε για πρώτη φορά στην επιθεώρηση. Η Θήβα έχει κέφια το 1946. Στίχη Γιώργου Γιαννακού, μουσική Κίμωνος Μαρτή. Απολαύστε το. Μακριά σου φεύγω, πολύ σε νοσταλγώ. Αχ, Θήβα, γλυκιά μου αναπνήσεις έχω, στα ξέρα σαν βρεθώ. Αχ, Θήβα, εσύ μου φέρνεις αναμνήσεις εσύ, περασμένες νοσταλγίες. Έχεις μεθύσει με του βάκου τα φάνε το κρασί. Αχ, Θήβα, έχεις δροσιές και πρασινάδες, έχεις λετσέδες μια φορά και με τραγούδια και καντάδες. Αχ, Θήβα μου, στο λέω αληθινά. Πατρίδα του κρασιού του γλεντιού,
παγίδα του κρασιού του γλεντιού. Είσαι για μας καμάρι και με τραγούδια και καντάδες σαν χτύπα μου στο Λεωλιθινά. Και με τραγούδια και καντάδες σαν χτύπα μου στο Λεωλιθινά. Των τραγουδιών που θα ακολουθήσουν, να μην επαναλαμβάνουμε τα ονόματα, συνθέτης είναι ο Νίκος Μαργώνης και οι στίχοι ανήκουν στην ελαχιστότητά μου. Παλιά μου θύβα, απλώς, θυμάτιος υπουργός, τη θύβα που γνώρισε και αγάπησε. Και θα τον ακούσουμε τι λέει. Σε ξενύχια δε καρπάδες που να βρίσκας τις Πασχαλιές, οι φούλες απατίες στα μεταξάς για τους μαλλιάς ευλογημένες ραζίες. Καλντέρα. Ένα τραγούδι που γράφτηκε καλυστική στη Σαντορίνη. Καλντέρα στα πορτογαλικά σημαίνει κολυμπήθρα και είναι αυτό ακριβώς το κατακρίμνισμα της Σαντορίνης με το απίθμενο βάθος. Καλντέρα λοιπόν.